Φίλοι μου χρυσοθύρες, γεια σας. Συνεχίζουμε τα εκπαιδευτικά βίντεο. Σήμερα θα μιλήσω για χρυσοθύρες οι οποίοι είχαν ασχοληθεί πριν πολλά χρόνια ψάχνοντας με ανεγνευτές μετάλλων, με ραβδοσκοπικά όργανα πάνω στο χόμπι μας, χρυσές λίρες, μεγάλους θησαυρούς, μικρούς θησαυρούς, ιστορίες, άλλες από το Αντάρτικο, άλλες από τους Γερμανούς, άλλους από τους Άγγλους, κομιντατζίδικες λίρες, τουρκικές λίρες, όλοι μιλάνε για λίρες. Οι λίρες είναι ένα μεγάλο κομμάτι και είναι ένα μέταλλο, βασιλικό μέταλλο. Όποιος τα έχει μεγάλη αξία στα χέρια του. Όταν μιλάμε για 2, 3, 5 κάσες λίρες, μιλάμε για ένα μεγάλο θησαυρό, για αρκετές χιλιάδες ευρώ. Η κάθε λίρα έχει μεγάλη αξία αυτή τη στιγμή. Απλώς να πάμε στο πρώτο θέμα που θέλω να μιλήσω για τους παλιούς χρυσοθύρες. Οι παλιοί χρυσοθύρες χρησιμοποιούσαν ανεγνευτές μετάλλων, οι οποίοι δεν είχαν δυνατότητες να πάνε σε μεγάλο βάθος. Ήτανε μηχανήματα που δεν κάνανε διαχωρισμό. Μηχανήματα που βαρούσαν σε πετρώματα, δηλαδή σε μεταλλεύματα. Μηχανήματα που μπορούσαν να βρούνε καρφιά, σύρματα, σίδερα και κάποια κυβότια. Δεν είχαν μεγάλο βάθος. Όχι ότι τα είχαν φτιάξει στα εργοστάσια, όπως λένε μερικοί πονηροί. Κάποιοι καθηγητές που είχαν ένα εργαστήριο και φτιάχνανε κεραίες, τους λέγανε ελάτε να σας φτιάξουμε ένα μηχάνημα, γιατί στην Ελλάδα τα μηχανήματα που έρχονται δεν πάνε σε μεγάλο βάθος. Και αυτά που φτιάχναν αυτοί, και αυτά δεν πηγαίναν σε μεγάλο βάθος. Ήταν η τεχνολογία, η τεχνοδοσία και η κοινοτομία που δεν μπορούσαν να φτάσουν σε μεγάλα βάθη. Ούτε και ακόμα και τώρα μπορούμε να φτάσουμε στα τεράστια βάθη, όπως λένε 10 μέτρα, 5 μέτρα, 40 μέτρα, 20 μέτρα. Τα μέτρα δεν είναι στραγάλια. Τι θέλω να πω, ξυπνήστε λίγο και προσπαθήστε να καταλάβετε αυτά που θέλω να περάσω. Περνάω μηνύματα από ένα μικρό παιδί ως ένα παλιό χρυσοθύρα. Όποιος έχει τα αυτιά του ανοιχτά και μπορεί να ακούσει, θα καταλάβει αρκετά αυτά που λέω εγώ ότι είναι σωστά. Πάμε να τα βάλουμε στη σειρά. Οι παλιοί χρυσοθύρες πήγανε με ομάδες ανθρώπων να ψάξουν για θησαυρούς, είτε είχαν μηχάνημα, είτε με κάποιον που χρησιμοποιούσε ένα μηχάνημα και αυτός είχε την ιστορία. Ήταν ένα μεγάλο λάθος, γιατί δεν είχαν τη σωστή ενημέρωση που έχουν τώρα. Δεν υπήρχε κάποιος πολατίδης να μιλάει συνέχεια, να έχει ένα διαδίκτυο, να έχει ένα κανάλι, να έχει ένα Facebook, ένα Instagram και παντού για να ενημερώνει κάθε μέρα τον κόσμο. Ίσως κάποιους από αυτούς τους βοηθάω καθημερινά. Χάρηκα πάρα πολύ τις προάλλες που ήρθαν από τα Γιάννενα και βρήκανε 2 κυβότια χάρη στις πληροφορίες που είχα δώσει εγώ, να κοιτάνε μέσα από τις χαράδρες με ένα μικρό μηχάνημα σαν το Simplex. Βρήκανε 2 κυβότια. Άλλοι βρήκανε στον Άφλιο, άλλοι βρήκανε εκεί, άλλοι βρήκανε εκεί. Οι λίρες δεν είναι εύκολο κομμάτι. Πήραμε ένα μηχάνημα από τον κάθε πολατίδη και από τον κάθε επιχειρηματία και βγήκαμε έξω και ψάχνουμε και βρήκαμε ακριβώς 2 κουτιά. Για να βρεις λίρες βρίσκει 1 στους 100. Απλώς πρέπει να το δείτε σαν χόμπι, να είναι ένα χόμπι που πρέπει να το κάνουμε όλοι και να πηγαίνουμε τον ελεύθερό μας χρόνο να ψάχνουμε και τις άλλες μέρες να πηγαίνουμε στη δουλειά μας. Πρώτα στη δουλειά μας και μετά στο χόμπι μας. Πώς πηγαίνει ο άλλος και παίζει 2 ώρες μπάλα, πώς πάει παίζει τένις 1 ώρα, ασχολείσαι με αυτό το αντικείμενο. Αν βρεις θησαυρό, μετά ασχολήσου μόνο με τα μηχανήματα, τους ανεγνευτές μετάλλων. Θα μείνω λίγο σε αυτό το κομμάτι. Όποιος βρίσκει λίρες, δεν το πουλάει τον ανεγνευτή μετάλλων που κάνει 300 ευρώ ή 1000 ευρώ ή 5 χιλιάρικα. Το κρατάει μια ζωή και κοιμάται με αυτό. Εσείς που αγοράζετε από το διαδίκτυο κάποιους ανεγνευτές μετάλλων μεταχειρισμένους και λέει ο άλλος, πήρα εγώ το μηχάνημα, έκανα τη δουλειά μου, βρήκα τις λίρες, τώρα σας το πουλάω. Μην τρώτε το παραμύθι, αυτό το μηχάνημα που το έχει πάρει μέσα από το διαδίκτυο, είναι μάπα. Ή δεν ξέρει να το δουλεύει. Συνήθως είναι μάπα. Πήρε ένα μηχάνημα είτε από την Κίνα, είτε από την Τουρκία, είτε από τη Γαλλία, είτε από τη Γερμανία, είτε από την Αμερική. Παντού υπάρχουν άνθρωποι που φτιάχνουν μηχανήματα μητασιών, προβληματικά. Και λέει ένας πολατίδη, ποιοι φτιάχνουν καλά μηχανήματα? Δεν υπάρχουν ποιοι φτιάχνουν καλά μηχανήματα. Υπάρχουν τα καλά μηχανήματα και τα μηχανήματα μαϊμού. Είτε φτιάχνονται στην Αγγλία, είτε φτιάχνονται στη Γαλλία, είτε φτιάχνονται στην Τουρκία, είτε στην Γερμανία, είτε στην Αμερική, είτε στη Βουλγαρία.
Υπάρχουν παντού απατεώνες, είτε στην Ελλάδα. Στην Ελλάδα είναι μεγαλύτερη. Υπάρχουν απατεώνες που φτιάχνουν μηχανήματα για να σας πάρουν τα λεφτά. Και οι Τούρκοι είναι πονηροί και οι Γερμανοί είναι πολύ πονηροί. Οι χειρότεροι είναι οι Γερμανοί. Οι Αμερικάνοι, οι Γάλλοι, όλοι αυτοί είναι καριόλιδες. Να μου πεις, μα πουλάς εσύ μηχανήματα αμερικάνικα, τούρκικα. Ναι, εγώ είμαι ένα μαγαζί που υπάρχουν 10 εταιρείες που φτιάχνουν μηχανήματα στη Γερμανία και δεν παίρνουν ούτε από καμία. Είναι 10 εταιρείες που φτιάχνουν στην Τουρκία μηχανήματα, παίρνουν τη μία ή τις δύο. Είναι 10 εταιρείες που φτιάχνουν στην Αμερική μηχανήματα, παίρνω μία, παίρνω δύο. Και δεν προτείνω όλα τα μηχανάκια, γιατί κάθε εταιρεία βγάζει 20 μοντέλα, βγάζει 30. Μα ημουνίστηκα. Πιο πολύ που έχετε πάρει μηχανήματα είναι για πέταμα. Ειδικά κάτι τουρκικά μηχανήματα, κάτι βουλγάρικα, κάτι γερμανικά. Τώρα στη Γερμανία είναι οι απατεώνες όλοι. Πάτε, αγοράζετε λεφτά, έχετε ένα συγγενή, βάζετε με μέσο να αγοράσετε από τη Γερμανία μηχανήματα και είναι μάπα. Πιο πολλά μηχανήματα στέλνω εγώ στη Γερμανία. Στη Γερμανία πουλάω τα περισσότερα μηχανήματα, στην Αμερική, παντού σε όλο τον κόσμο. Και στην Ελλάδα πουλάω πολλά, δεν μπορώ να πω ότι δεν πουλάω. Χιλιάδες μηχανήματα, Simplex, Simbat. Τώρα με το μεγάλο ποινίο το Simplex είναι, κοιτάξτε πόσο μεγαλύτερο είναι και τι διαφορά κάνει. Τεράστια. Τι θέλω να πω, τώρα θα σας μιλήσει λίγο. Θα σας μιλήσει λίγο ο φίλος μου ο Χρόνης. Μήπως ξυπνήσει μερικούς, γιατί ο Χρόνης δεν είναι καλό παιδί. Φίλοι μου Χρυσοδύρες. Ο Χρόνης λέει κάποια πράγματα. Εσείς που αγοράσατε όλοι μηχανήματα εκείνης της εποχής και πήγατε στα ίδια μέρη να ψάξετε θησαυρούς, να πάτε με σύγχρονα μηχανήματα τώρα, να μην πιστεύετε αυτούς εδώ πέρα που φτιάχνουν ραβδοσκοπικά μηχανήματα. Τη μία μέρα κάνουν 5.000 ευρώ και την άλλη μέρα κάνουν 200 ευρώ. Δηλαδή, ένα μηχάνημα αγοράζεις στο διαδίκτυο, έκανε 2.500 ευρώ και τώρα κάνει 250 ευρώ. Καταλάβατε, αυτός είναι απατεώνας. Αυτοί στην Κίνα φτιάχνουν μηχανήματα μετασιών. Τα αγοράζετε, είναι κάτι με κεραίες, ένα μηχάνημα, δύο μηχανήματα, είναι μπομπί, είναι δέχτες. Αυτά δεν δουλεύουν, δεν μπορούν να βρουν θησαυρό. Δεν υπάρχουν μηχανήματα για μένα σαν πολατίδης να βρουν θησαυρό σε απόσταση. Να μου πεις εσύ πουλάς κάποια μηχανήματα, έχουν έδειξη. Με πιθανότητα να βρεις λίρες πολύ δύσκολα. Και έχουμε τα πιο ικανά στο μαγαζί και βλέπετε δεν τα προωθώ εγώ ποτέ σαν πολατίδης. Απλώς δεν μπορώ να πω έχω ένα μαγαζί με αθλητικά και να μην έχω μία μπάλα του πόλου που παίζουν λίγοι. Καταλάβατε. Απλώς υπάρχουν οι άρρωστοι για να μην πάνε από την Κίνα και το αγοράσουν και δώσουν 2.000 και 3.000 και 5.000 και αγοράσουν αυτές τις μαλακίες. Φτάνει που σας κλέβουν στην Θεσσαλονίκη, στην Αθήνα, στην Πάτρα, στη Λάρισα, στα Τρίκαλα, δεν ξέρω που στο διάλο, πουλάνε μηχανήματα. Οι εταιρείες που έχουν τα μαγαζιά να πηγαίνετε από κοντά. Αν θέλεις να βρεις λίρες, μα λέει ο άλλος έρχονται λέει και βρίσκουν λίρες. Αυτά με απόσταση δεν μας δίνεις λέει τα μηχανήματα, τα κρατάς εσύ. Τι να τα κάνω εγώ να τα κρατήσω, εγώ έμπορας είμαι. Άμα δουλεύω θα τα πουλούσα. Λέει να τα βρεις λέει μόνος σου λέει όλες τις λίρες. Είχα κάποτε το Μινεόρο όταν είχε έρθει το FG90 και λέει να Πολατίδη πάει και βρίσκει λίρες. Μα τις βάζουν αυτοί για να σας αποδείξουν ότι βρίσκουν λίρες. Δεν μπορούν να βρουν ούτε τα οϊόντα, ούτε τα μοριακά. Τι υπάρχει, υπάρχει εκεί έξω ένα φαγοπότη τεράστιο. Κάτσε να τα σβήσω λίγο αυτά να σας δείξω. Μα μου λέει ρε Πολατίδη, μπήκανε σε αυτό το σπίτι μέσα, και βρήκανε τις λίρες. Είχα τις λίρες λέει εδώ πέρα λέει στο ντουλάπι και πήγανε βρήκανε τις λίρες εδώ. Τι γίνεται ακριβώς. Ακούστε λίγο φίλοι μου. Ο Χρόνης τα λέει πολύ καλά. Κάποτε είχα να κάνω με την αστυνομία, είχα να κάνω με τους εισαγγελείς. Με παίρνανε τηλέφωνο οι εισαγγελείς και με ρωτούσανε Πολατίδη, τι ισχύει ακριβώς με τις λίρες που τις κλέβουν μέσα από τα σπίτια τα κλεφτρόνια. Είπα εγώ την άποψή μου, τελικά τα είχα βάλει και με πάρα πολλούς με εσάς στο διαδίκτυο, γιατί η αληθινή γλώσσα δεν θέλετε να την ακούσετε ποτέ.
τον ειλικρινή άνθρωπο δεν θέλετε να το μάθετε. Το σωστό άνθρωπο. Επειδή έχετε μέσα σας πολύ βρωμιά και κάποιοι από εσάς που με βλέπετε τώρα θα κοιταχτείτε μέσα στα μάτια διαπεραστικά και θα πείτε τι λέει ο Πολατίδης. Εγώ χαίστηκα άμα με ακολουθάτε στο κανάλι μου, αν μου κάνετε like ή αν γραφτείτε στη σελίδα μου. Ποιος σας είπε ότι σας χρειάζομαι όλους εσάς τους βλάκες. Εγώ χρειάζομαι ανθρώπους που να τους αρέσει η γνώση, που να τους αρέσει η αλήθεια και η ειλικρίνεια. Και όχι να είναι βλάκες. Καθυστερημένους δεν χρειάζομαι να έχω. Έχω στη ζωή μου αρκετούς, πίστεψέ με. Δεν θέλω κι άλλους. Προσπαθώ να σας βάλω έστω ένα λιθαράκι όποιον μπορώ να βοηθήσω να μην πιάνετε κορόιδο. Στη σελίδα του Πολατίδη συνεχίζω τα εκπαιδευτικά βίντεο. Να σας μιλάω για τις λίρες για να μην χάνετε λεφτά. Για τα χειροδανιστήρια. Να προσέχετε τους αλυταράδες με τον ΟΠΑΠ. Γιατί εκεί είναι το μεγάλο φαγοπότη. Θα ξανάρθω σε εκείνα τα θέματα. Τα έχω αφήσει λίγο. Όμως πάμε στην ουσία για να μην φύγουμε πάλι, γιατί μου λέτε Πολατίδη μας μπερδεύεις. Στα σπίτια τις λίρες τις κλέβουν οι ίδιοι ανθρώποι από το ίδιο σπίτι. Τι λες ρε Πολατίδη τώρα, αυτό που σας λέω. Το ένα το παιδί, ή ο άντρας ή η γυναίκα ή το κορίτσι, δεν ξέρω ποιος έχει πρόβλημα και έχει μπει σε ένα λούκι. Ποιο είναι το λούκι? Απλό. Το λούκι έχει μπλέξει με ναρκωτικά και χρειάζεται λεφτά ή με ποτά και πρέπει να τα ψηλήσει, να τα πάρει. Το άλλο το θέμα είναι άμα έχει μπλέξει με το καζίνο. Άμα πηγαίνω εγώ στο καζίνο, πάω τα κλέβω. Πάω από εδώ, παίρνω τις λίρες, πάω από εδώ, αρπάζω τις λίρες, κάνω λίγο το σπίτι, το αναστατώνω και λέω μπήκανε κλέφτες και μας κλέψανε. Δεν μπορούν τα μηχανήματα να βρουν τις λίρες. Φέρτε με εμένα ένα μηχάνημα να μπορεί να βρει τις λίρες. Εδώ σήμερα σας μιλάει ο Πολατίδης με ψυχή και με καρδιά. Μέσα από την ψυχή μου σας μιλάω. Δεν υπάρχει μηχάνημα να μπει σε ένα σπίτι και να πάει να βρει τις λίρες. Ξεχάστε το, ξυπνήστε. Το πρόβλημα και το φάντασμα είναι στο ίδιο το σπίτι. Αυτός ο άνθρωπος που τα ψηλίζει είναι ο άντρας σας, η γυναίκα σας, ο γκόμενός σας, το παιδί σας. Ό,τι σας λέω εγώ, θα με καταλάβετε μετά από χρόνια. Τώρα μπορεί να βάλω κάποια σπίτια να μαλώσουν στην Ελλάδα, να κοιταχτούν γιατί χαθήκανε λεφτά, γιατί ο αλυταράς θα παίξει στο καζίνο, τα έφαγε, ή πήγε τα πούλησε στο χειροδανιστήριο, ή πήγε πήρε ναρκωτικά, δεν ξέρω τι σκατά τα έκανε. Εγώ φέρτε μου άνθρωπο. Αύριο το πρωί θα κρύψω 100 λίρες, 50 λίρες. Αυτός θα βάλει 5 λίρες. Εγώ θα βάλω 50, αυτός θα βάλει 5. Το λέω μπροστά στην κάμερα. Το δηλώνω. Δεσμεύομαι ότι θα τηρήσω. Αυτό που λέω και ο λόγος μου έχει για μένα μεγάλη αξία, γιατί δεν σας μιλάει κανένας χαζός, σας μιλάει ο Πολατίδης και ειδικά ο Χρόνης που έχει άσχημο στόμα, όμως έχει πολύ ειλικρίνεια και είναι καθαρό παλικάρι. Θα δώσω 55 λίρες. Όποιος τις βρει θα τις βάλω σε ένα μέρος, μπροστά θα βγει έξω από το τέτοιο. Θα τις κρύψω εγώ και μετά από 10 λεπτά θα μπει να τις βρει. Αν δεν τις βρει, θα κρατήσω εγώ τις 5 λίρες. Αν τις βρει, θα φύγει με 55 λίρες. Έχετε σηκώτια να παίξουμε αυτό το παιχνίδι, φίλοι μου? Εσείς όλοι που είστε καλοί και τα βρίσκετε. Εγώ δεν μπορώ να τα βρω γιατί είμαι ο άχρηστος ο Πολατίδης. Αυτό που λένε μερικοί δορυφόροι, σπηλούνια, γιούφτη. Που λένε ο Πολατίδης δεν θέλει να σας πουλήσει τα μηχανήματα που μπορούν να βρουν λεφτά σε 1 χιλιόμετρο, στα 500 μέτρα, σε 5 λεπτά. Τα μηχανήματα του Πολατίδη πρέπει να ψάξεις, πρέπει να περάσεις από πάνω για να βρεις τις λίρες. Θα τις βρεις όμως, άμα περάσεις από πάνω. Με αυτά που σας πουλάνε αυτοί δεν θα βρείτε τίποτα. Με αυτά που σας υπόσχονται ότι θα βρείτε λίρες από τους δορυφόρους, από τους medium, από τα όνειρα, από τα φαντάσματα. Από τα όνειρα μπορείς να βρεις, γιατί υπάρχουν και καλοί άνθρωποι που μπορούν να δουν κανένα όνειρο πραγματικό. Γιατί ξέρω με όνειρο βρήκαν λίρες. Με όνειρο όμως, αληθινό. Γιατί οι καλές ψυχές, άμα δουν ένα καλό όνειρο, γιατί υπάρχει μία δύναμη θεϊκή, είναι το σύμπαντος, είναι ο Θεός, η Παναγία μπορεί να τους βοηθήσει. Δεν είμαι αντίχριστος, σαν κι αυτούς. Απλώς πιστεύω πιο πολύ σε πράγματα που είναι λογικά, παρά που δεν είναι λογικά. Ότι αυτοί είτε έχουν 3 κεραίες, είτε έχουν 1, είτε έχουν 2, είτε είναι οι πιο καλοί, ας έρθουν να παίξουν αυτό εδώ πέρα. Μα μου λες ρε Πολατίδη, τώρα κάνεις κακό στη δουλειά σου.
όλοι αυτοί σε βάζανε και αγοράζαν μετά μηχανήματα και γινόταν χαμός. Και εμείς έχουμε αγοράσει και βέργες και από εκεί και από εδώ. Και... Άλλο είναι η ραβδοσκοπία και όποιος θέλει ας έρθει να τα βρει. Εγώ θα τα βάλω μέσα σε ένα σπίτι της Λύρες, δεν θα είναι πάνω από 50-60 τετραγωνικά, να δούμε αν μπορούν να τα βρουν. Κατοικήσιμο σπίτι. Με μηχανήματα αυτά που βρίσκουν σε απόσταση. Όποιος θέλει ας έρθει. Αμερικάνοι, μ' ακούτε. Γερμανοί, εσείς που έχετε τις εταιρείες, ας τα παιδάκια που έχουν, τους έχετε πουλήσει τα μηχανήματα τα πουστικά. Αυτά που πουλήσατε καριόλιδες γαμημένοι εσείς με τις εταιρείες, τα πούστικα μηχανήματά σας, αφήστε τα. Ελάτε εσείς που έχετε τις εταιρείες. Σε εσάς θα βάλω 200 λίρες. Και εσείς θα βάλετε 50. Ελάτε εδώ πέρα. Έχετε αρχίδια? Δεν έχετε. Γιατί δεν έχετε? Γιατί τους κοροϊδέψατε και τους φάγατε τους φίλους μου τους Έλληνες. Και όχι μόνο τους Έλληνες, και τους Αμερικάνους και τους Γάλλους, όποιο βλάκα μπορέσετε. Ελάτε εδώ πέρα. Και τώρα κάποιοι που βγαίνουν να μάθουν πώς κινείται ο Πολατίδης και να με θυμηθούν, γιατί βαρέθηκα στα συνέδρια, γιατί τώρα με τον κορονοϊό έχουμε να κάνουμε 2 χρόνια συνέδρια. Όταν γίνονται συνέδρια, γιατί δεν έρχονται? Πηγαίνουν τώρα σε κάτι γνωστούς μέσα στο Facebook και κάνουν φίλους, χαρίζοντας ένα μηχάνημα ή με πουστιές ή με το ένα με το άλλο. Ρε, με αυτά σας κοροϊδεύουνε. Ποιος έχει ρε σηκώτια? Ας έρθει να κάτσει με τον κόσμο μπροστά, να πει τον άλλον, εγώ δεν σε κοροϊδεύσα. Εγώ εσένα δεν σε έκλεψα. Πού να έρθουνε? Φοβούνται να μην φάνε κανένα χαστούκι. Κατάλαβες? Έγινε το Πανευρωπαϊκό Συνέδριο, δεν πάτησε κανένας από αυτούς. Έγινε το Βαλκανικό Συνέδριο. Έγιναν όλοι οι χρυσοδύρες της Μακεδονίας, όλοι οι χρυσοδύρες της Ελλάδας. Πού ήταν αυτοί? Και ξέρεις τι λέγανε? Μόνο εσύ ρε Πολατίδη, μόνο εσύ είσαι έμπορας, μόνο εσύ έρχεσαι. Γιατί τι θα μου κάνετε εμένα? Μπορείτε να μιλήσετε μαζί μου? Μου πήγατε να μου μιλήσετε εσείς που τα βρίσκατε τις λίρες σε απόσταση και δεν μπορούσατε? Βέβαια, υπάρχουν και καταστήματα που πουλάνε καλά μηχανήματα, είναι γνευτές μετάλλων. Δεν είμαι μόνο εγώ σαν Πολατίδη σε όλη την Ελλάδα. Υπάρχουν και άτομα που κάνουν καλά τη δουλειά τους. Όπως υπάρχουν και γιατροί που κάνουν καλά τη δουλειά τους. Υπάρχουν αστυνομικοί που κάνουν καλά τη δουλειά τους. Αυτούς τους αφήνω απ' έξω. Όποιοι είναι τίμοι και ειλικρινείς και δεν είναι πούστιδες, αυτούς τους αφήνω έξω. Όμως τώρα παίρνει μπάλα, παίρνει όλη τη σαβούρα. Όλα τα σκουπίδια. Κατάλαβες? Όλα τα σκουπίδια έξω ρε. Έξω ρε από το σπίτι. Βρωμήσατε ρε. Το σπίτι του Χρυσοδύρα πρέπει να είναι καθαρό ρε. Πρέπει να είναι τίμιο, γνήσιο και να μπορεί να εκτελέσει για να μπορέσει να βρει πράγματα τα οποία είναι χαμένα έξω στην ύπαιθρο. Άμα ξεκινήσει από το σπίτι του Χρυσοδύρα να λέμε ψέματα, πώς θα βρούμε λίρες? Όταν έχεις εσύ ένα μηχάνημα το οποίο είναι ψεύτικο, μπορείς να βρεις αληθινές λίρες? Ψεύτικες λίρες θα βρεις, αυτά που κάνουν στο YouTube. Αυτά που κάνουν στο Facebook. Κατάλαβες? Γι' αυτό φωνάζω, γιατί οι παλιοί χρυσοθύρες χάσανε πολλά χρήματα, παρατώντας τη δουλειά τους, κλείσαν τις δουλειές τους και τρέχανε στα Γιάννενα, στην Κρήτη, στη Ρόδο, στη Θεσσαλονίκη, στο Καϊμάξαλαν, στον Όλυμπο, στην Πάρνηθα. Παντού. Γιατί το κυνήγι αυτό είναι ωραίο. Το κάνουν οι Αμερικάνοι που είναι πιο έξυπνοι άνθρωποι. Πόσο οι Έλληνες που είναι τζογαδόροι, που είναι άνθρωποι με μεγάλη ιστορία, με μεγαλύτερο πολιτισμό, που περάσαν από, από αυτό το παράδεισο της Ελλάδας εκατομμύρια άνθρωποι που αφήσαν τα μυστικά τους. Ποιοι δεν κρύψανε? Από τα αρχαία χρόνια, από τα βασίλεια που ήταν κάθε κράτος, κάθε πόλη κράτος. Που ήρθαν οι Ρωμαίοι, που ήρθε το Βυζάντιο, που ήρθε η Οθωμανική Αυτοκρατορία, που περάσανε λαοί από τα Βαλκάνια, από τη Μεσόγειο, από πειρατικές λίρες. Μου λέει ένας, γιατί δεν μας λες Πολατίδη? Θα έρθει η ώρα. Θα μιλήσω και για τις πειρατικές λίρες, δεν τις απόφυγα ποτέ. Φοβάμαι μην τα βάλω όλα μαζί και δεν μπορείτε να τα ερευνήσετε. Ξέρεις τη χαρά πήρα προχθές που βρήκανε λίρες στον Άφλιο? Ξέρεις τη χαρά που πήρα από τα Τρίκαλα που βρήκαν λίρες? Εδώ από την Έδεσα. Αυτοί από τα Γιάννενα που ήρθαν 4 άτομα προχθές, σε ολόκληρη οικογένεια, που βρήκανε 2 κουτιά. Χαρήκαν οι άνθρωποι. Ξέρεις πώς το καταλαβαίνεις? Με φέρνουν κρασιά, μέλια, γλυκά, με στέλνουνε. Ξέρουν ότι είμαι ο χορτάτος, έχω πολλά λεφτά. Το κάνουν γιατί κάθε μέρα αυτά που λέω αγγίζω αρκετούς χρυσοθύρες. Άνθρωποι που είναι άσχετοι με το αντικείμενο δεν μπορούν να το καταλάβουν τι λέει ο Πολατίδης. Αυτός που ασχολείται να πλένει βρακιά δεν θα μ' ακούσει ποτέ εμένα. Αυτός που ξέρει να κάνει το μάγειρα, να κάνει κάτι που δεν έχει ασχοληθεί με το θησαυρό,
θέλει να ακούσει τον άλλον. Θέλει να ακούσει ένα διαφορετικό Πολατίδη. Θέλουν να ακούσουν έναν που πήρε ένα μηχάνημα, το ανοίγουμε από εδώ, πατάμε το κουμπί και πάμε, βρίσκουμε τις λίρες, τις παίρνουμε και γίναμε πλούσιοι αύριο το πρωί. Αυτό θέλουν να ακούσουν. Αυτοί που φτιάχνουν κάτι μηχανήματα και γράφουν ωραία λόγια, παίρνεις αυτό το μηχανάκι, το ανοίγεις από εδώ, το κάνεις ρασέτ, πατάς το κουμπί, το ανοίγουμε και αν έχει λίρες, πήγαμε τις βρήκαμε. Στο διάλο μαλάκες, ακούτε αυτούς τους βλάκες. Αυτοί ρε σας κοροϊδεύουν, δεν γίνεται αυτό. Να σταματήσετε να βλέπετε αυτά τα βιντεάκια. Καταλαβαίνετε, δεν υπάρχουν μηχανήματα που να τα ανοίξεις και να βρεις τις λίρες στα 200 μέτρα, στα 100, στα 50, στα 300. Τα μηχανήματα που μπορούν να βρουν θησαυρό είναι οι ανεγνευτές μετάλλων που έχουν ικανότητες. Τι έχουνε? Έχουν ένα μπομπό, ένα δέχτη, έναν επεξεργαστή, έναν καλό χειριστή. Αυτά όλα μαζί, με πολύ κόπο, θα ερευνήσουμε μια περιοχή που είναι 10 στρέμματα σε 3 ώρες, σε 2 ώρες. Αν υπάρχουν αντικείμενα εκεί θα τα βρούμε. Αν υπάρχουν πέταλα θα βρούμε, πολλά τι θα τα βρούμε. Αν υπάρχουν λίρες θα τις βρούμε, θα τις βρούμε. Αν υπάρχουν 2 κουτιά θα τα βρούμε, θα τα βρούμε. Αν υπάρχουν 2 κουδούνια θα τα βρούμε, και τα κουδούνια θα βρούμε, και τους δενεκέδες θα βρούμε, και τα όπλα θα βρούμε, και τις κονσέρβες θα βρούμε, και ένα θησαυρό αν έχει θα το βρούμε. Θα σκάψουμε 10 φορές, ένα από τα 10 αντικείμενα που βγάλαμε από τη γη να είναι γεμάτο λίρες. Ένας δενεκές λίρες είναι 400 κιλά, 200 κιλά. Να με πεις πολύ τα κόψει τα κιλά. Όπου χωράει 10 κιλά νερό, σε χρυσό, είναι 190 κιλά, 195. 1 προς 19,5. Πάμε να ηρεμήσουμε λίγο τη συζήτηση, να αναλάβει και λίγο ο Πολατίδης, ο Γιώργος. Κάτσε να πιούμε λίγο καφέ, αυτός καφέ πίνει, καλό παιδί είναι. Φίλοι μου χρυσοδύρες, οι λίρες στη γη δεν έχουν βγει ούτε το 5%. Θα σας εξηγήσω γιατί. Εγώ αν έβαζα λίρες στο βουνό, ήμουνα τότε 35 χρονών ή 40. Σήμερα πρέπει να είναι 120 χρονών. Οπότε δεν υπάρχει στη ζωή άνθρωπος 120 χρονών στην Ελλάδα. Και αν υπάρχει, που είναι σπάνιο, δεν θα είναι καλά στα μυαλά του 100%. Θα έχει χάσει το μέρος. Οι πιο πολλοί από αυτούς πολεμούσαν για την ιδέα. Πάρα πολλοί αντάρτες δεν είδαν λίρες. Πάρα πολλοί Τούρκοι ήταν φτωχοί, πάφτωχοι. Ήταν λίγοι πλούσιοι. Οι Τούρκοι που ήταν πλούσιοι μπορεί σε ένα χωριό να είχε 2 πλούσιους. Έναν μπέι, έναν αγά, έναν έφορο, έναν χότσα. Αυτοί μπορεί να είχαν χρήματα, όπως γίνεται και τώρα. Σε κάθε χωριό έχει 2, 3, 5 πλούσιους. Από αυτούς δεν μπορούσαν να πάρουν τα λεφτά τους όλα, γιατί φοβόντουσαν πού θα πάνε και δεν πιστεύαν ότι φύγανε, θα ξαναγυρνούσαν. Αυτό ήταν κάτι προσωρινό και σε 10 χρόνια θα γυρνούσαν, σε 5 και δεν γυρίσανε ποτέ γιατί έγινε η ανταλλαγή. Αυτοί φύγανε, είναι ανταλλάξιμοι, όπως είναι οι πρόσφυγες, οι Μικρασιάτες, οι Θρακιώτες, οι Πόντιοι και όποιοι άλλους ξεχνάω. Τι θέλω να πω. Οι κλέφτες ήταν μια ζωή. Οι κλέφτες κρυβόντουσαν πάνω στα βουνά, σε εγκατελειμμένες χωριά κτηνοτρόφων, βοσκότοπος. Τα λεφτά τα είχαν οι Ρωμαίοι, δεν είχαν τράπεζες όπως έχουμε τώρα. Υπήρχαν φύλαξη με 30 άτομα στρατός, 20 άτομα στρατός, που σε μία μάχη μπορεί να φάγανε βέλη, δόρυα, να σκοτώθηκαν. Ο θησαυρός αυτός κρυβότανε για να μην πέσει στα χέρια του εχθρού και υπάρχουν μεγάλες τράπεζες, είτε είναι από του Μεγάλου Αλεξάνδρου, από τα αρχαία χρόνια των Ελλήνων, από τους Ρωμαίους, από το Βυζάντιο, από τους Ορθωμανούς, από τους Εβραίους, γιατί και αυτοί είχαν τα δικά τους μυστήρια, πολλά σπίτια στη Θεσσαλονίκη, στην Κοζάνη, σε διάφορα σημεία που μένανε Εβραίοι, στα Γιάννενα, στη Λαμία. Έχουν κρυφτεί θησαυροί και από αυτούς, γιατί είχαν το εμπόριο πάντα έχει λεφτά, όπως είπε ο Πολατίδης, λεφτά υπάρχουν σε μήλους, όχι σε κάθε μήλο που βρίσκουμε υπάρχουν λίρες, σε κάθε χάνι που μένανε υπήρχαν λίρες. Το χάνι είναι αυτό που σας είπα, ότι εγώ ταξίδευα για κάποιο εμπόριο με τα πρωτοπαλή καρά μου να φέρω το εμπόρευμα, κοιμόντουσαν εκεί, πληρώναμε εκεί, αφήναμε χρήματα, οπότε και εκεί πέρα υπάρχουν κάποια χρήματα. Οι θησαυροί στην Ελλάδα πώς θα ψάξετε? Θα ψάξετε βάσει λογικής. Πώς θα ψάχνατε εσείς οι ίδιοι? Όταν πάτε σε ένα σημείο πάνω στο βουνό,
Μου λέει, πες μας κάποιο μυστικό Πολατίδη, γιατί ο άλλος τον είπα, θα δείτε μέσα από 2 τρύπες. Αρχίζω να σας λέω και λίγο λιγότερα, γιατί έχω βοηθήσει αρκετό κόσμο και πραγματικά βρίσκουν θησαυρό με τον τρόπο που σας λέω. Πώς θα το κρύβατε εσείς? Είσαι σε ένα σημείο και έπεφτε στην ενέδρα. Αυτοί είχανε, να σας δώσω λίγο και ένα ακόμα μυστικό, έτσι λίγο γλίγορο, είχανε πού θα τα κρύψουνε. Ήτανε όπως είναι οι πινακίδες σε αυτόν τον δρόμο από την Έδεσα για Θεσσαλονίκη, πού θα σταματήσουμε να ξεκουραστούμε, πού θα φάμε, πού θα πιούμε. Άμα πέσουμε σε ενέδρα, πού θα πάνε τα λεφτά. Δεν περιμέναν να σκαλίσουν εκεί τη στιγμή ένα σημάδι για να βάλουν τις λίρες. Υπήρχε έτοιμος ο κρύφτης, αν πέσουμε από εδώ στη Σκύδρα, πού θα πάνε τα λεφτά. Θα πάνε οι λίρες, θα πάει όλο αυτό του στρατού που υπήρχε αναφορά, ημερήσια, όλα τα χαρτιά θα πηγαίνουν να κρυβόντουσαν εκεί. Μαζί με το θησαυρό. Αν πέφταμε από την Σκύδρα προς τα Γιαννιτσά, παράδειγμα σας δίνω να καταλάβετε, θα πάνε να κρυφτούν εκεί. Αν πέσουμε σε νέδρα από το Γιαννιτσάο στην Θεσσαλονίκη, θα κρυφτούν εκεί. Δεν τα ξέραν όλοι οι αντάρτες αυτά. Τα ήξερε η ομάδα αποκρύψεων. Αυτή η ομάδα, αν ήμασταν εμείς 200 αντάρτες, σε αυτή την αποστολή που τη διαχειριζόντουσαν ήταν 5. Έτσι είναι και στο στρατό και σήμερα. Οι άλλοι όλοι άλλος ήταν για εκείνη τη δουλειά, άλλος για εκείνη τη δουλειά, ο άλλος για εκείνη τη δουλειά. Ο στρατός πάνω, στο βουνό, τόσα χρόνια, λειτουργούσε με κάποιους κανόνες. Δεν έκανε ο καθένας ό,τι ήθελε. Υπήρχαν σκοπιές που φιλούσανε, υπήρχαν αναφορές κάθε μέρα, έβγαιναν στο λόχο, τι προβλήματα υπάρχουν, υπήρχαν νοσοκομεία, υπήρχε γιατρική περίθραψη, υπήρχε ψυχολογία, ψυχαγωγία, τα πάντα. Γιατί υπήρχαν νεκροί, πώς θα το ξεπεράσουν το θέμα. Ήταν ένας οργανωμένος στρατός. Μπορεί να υπήρχε φίλος μεταξύ να πολεμούσαμε Έλληνες, τους Έλληνες. Όμως όλοι αυτοί που πολεμούσαν, που ήταν αντάρτες, πρώτα πολεμούσαμε τους Ιταλούς, όλοι μαζί και τον Γερμανό. Και μετά από αυτούς μείνανε, γιατί οι φίλοι μας οι Άγγλοι μας βάλαν στη διχόνια και φέραν τον εφήλιο στην Ελλάδα, γιατί αυτός ήφερε και εμείς το ξεπεράσαμε μετά το 81. Η Ελλάδα είχε διχαστεί τόσο πολύ που υπήρχαν οι κομμουνιστές και οι φασίστες, οι δεξιοί και οι αριστεροί. Λες και ήτανε παιδιά από άλλες μάνες. Γιατί τα συμφέροντα είναι μεγάλα. Και τώρα, άμα γίνει κάποιος πόλεμος, δηλαδή άμα γίνει πόλεμος Ρωσία-Αμερική, η Ελλάδα θα πάει με το ΝΑΤΟ. Σε θρήσκευμα θα βρίσκεται με τους Ρώσους. Τι θα γίνει, θα μάθουμε μετά από κάποια χρόνια. Τι λάθη έχουν κάνει πολιτικοί, πώς κινήθηκε ο ελληνικός λαός, πού έπεσε θύμα, γιατί θύμα θα πέσουμε πάλι, γιατί κάπου θα πλαγιάσουμε. Και όταν πλαγιάσεις δεν ξέρεις πού έχεις πλαγιάσει. Έχεις πλαγιάσει στην κλίτσα του τσομπάνι ή στη βέργα του τσομπάνου που δεν ξέρει να σε πάει σωστά. Αυτό είναι λίγο δύσκολο να το καταλάβετε. Ό,τι καταλάβατε, καταλάβατε. Και εγώ έτσι το καταλαβαίνω. Μην νομίζετε έχω μεγαλύτερη γνώση από εσάς. Όμως εγώ πιστεύω ότι άλλοι θα αποφασίσουν πάλι τι θα κάνουμε εμείς. Δεν θα αποφασίσει ο δήμαρχος της Έδεσας, παράδειγμα, ή ο δήμαρχος της Θεσσαλονίκης, ή ο βουλευτής που έχετε στο χωριό σας, ή ο πρωθυπουργός. Ο πρωθυπουργός θα ακούσει εντολές και θα τις εκτελέσει με τον καλύτερο τρόπο, όπως κάνει όλα αυτά τα χρόνια. Πάντα θα υπάρχει σάτυρα, γιατί τα βίντεο του Πολατίδη δεν είναι μόνο για ανθρώπους που κυνηγάνε θησαυρό. Έχουμε μαζέψει κόσμο που μας αγαπάνε, που δεν ψάχνουν για θησαυρούς, τους αρέσουν τα βίντεο που κάνουμε, γιατί υπάρχει ειλικρίνεια. Υπάρχει μία τακτοποίηση θεμάτων, τα οποία τα αγγίζω με το δικό μου τρόπο, με την καθημερινότητα που ζω κάθε μέρα και αυτά που βλέπω. Αυτά σατυρίζω απέναντί σας για να σας βοηθήσω, για να γίνει πιο όμορφη η ζωή μας. Γιατί χρειαζόμαστε πραγματικά να χαμογελάσουμε, να ακούσουμε, να βρίσουμε, να ζήσουμε και πάνω απ' όλα να έχουμε ηρεμία. Για να μπορούμε να είμαστε ήρεμοι, γιατί τώρα λίγοι άνθρωποι μπορούν να έχουν την ηρεμία τους, γιατί 5 άτομα ζουν σε ένα σπίτι, μεταξύ τους μαλώνουν. Δεν υπάρχει πού να ξεδώσουμε. Δεν υπάρχει τρέλα. Δεν υπάρχει φασαρία. Υπάρχει φασαρία που την κουβαλάμε στο σπίτι και μαλώνουμε μεταξύ μας το πιο άδικο πράγμα. Γιατί δεν υπάρχει κάποιος να την πει τη γυναίκα του, κάτσε καλά.
Μη μιλάς, εσύ σταμάτα. Μετά θα σου βγάλει την ψυχή. Το ίδιο παθαίνω και εγώ, πίστεψέ με. Δεν είμαι κάτι διαφορετικό. Και σατηρίζω πρώτα τον εαυτό μου. Μέσα τα βιντεάκια που κάνω, καταθέτω ψυχή, ζωή και την καθημερινότητά μου. Όλοι εσείς που έρχεστε στο κατάστημα που χαίρεστε μαζί μου να βγάλετε μια φωτογραφία, να πείτε Πολατίδη, να σου πω μια ιστορία, τι πιστεύεις. Ξέρετε πόσο χαρά με δίνετε. Γιατί δεν κάνω κάτι πιο δύσκολο, απλώς είμαι πιο έμπειρος. Χιλιάδες άνθρωποι με έχετε μοιραστεί την ιστορία, τον πόνο σας, τη δίψα σας για να βρείτε ένα θησαυρό, την έχετε μοιραστεί μαζί μου και εγώ έγινα καλός από εσάς. Και τώρα είμαι σε μια θέση που μπορώ να σας συμβουλέψω, όχι πάντα με τον καλύτερο τρόπο, αρκετά καλά όμως για να μην κάνετε πολλά λάθη. Μέσα από αυτά τα λάθη που έχω κάνει πρώτα εγώ, και εγώ έχω πάρει μηχανήματα μαϊμού, πήγα να ψάξω για θησαυρούς, έβαζα ένα μηχάνημα που νόμιζα σε 5 λεπτά να τελειώνω αυτό το βουνό, το έκανα μία έτσι, ψάχναν αυτά εδώ τα μηχανήματα, κρύο κάνει, άντε να φύγουμε, αφού δεν έχει λίρες, δεν βαράει αυτό το μηχάνημα, πάμε να φύγουμε. Βαράει στο άλλο το χωριό, 2 χιλιόμετρα, έχω ένα σήμα εκεί. Έχω ένα σήμα εκεί. Μια μαλακία και μισή. Τα κάνας κολόγερος, κάνας ανάπηρος, τους κοροϊδεύε τον εαυτό του, κοροϊδεύε και εμάς. Ξοδεύαμε βενζίνες, ταλαιπωρία, όλοι μέναμε με το στόμα ανοιχτό, είχε δίπλα έναν να λέει αυτός είναι ο καλύτερος, έχει βγάλει λίρες, πίστεψέ το. Που σας είπα εκεί το παράδειγμα που είχε βάλει ο άλλος ένα γκρεμέζ μέσα στα ψάρια. Δηλαδή, κάποια πράγματα, δηλαδή, τα φέρνω στο μυαλό μου και γελάω πραγματικά. Και από μία έχουμε διδαχτεί μέσα από τα λάθη. Και το γέλιο δίνει χαρά. Και γελάω τώρα. Λέω ρε παιδί μου, τι είναι αυτό, τι είναι εκείνο. Όταν είχα πάθει κρίση πανικού, μου ερχόντουσαν κάτι στο μυαλό μου, κάτι μαλακίες που χεζόμουν απάνω μου. Και τώρα τα βλέπω έτσι στην πραγματικότητα και λέω, εγώ ήμουν αυτός που τα έπαθε αυτά. Εγώ ήμουνα, ναι. Γιατί είναι παιχνίδια του μυαλού. Ο εγκέφαλος δίνει εντολές, το σώμα εκτελάει. Το μυαλό είναι το πιο όμορφο πράγμα που έχουμε πάνω μας. Η δύναμή μας, το στολίδι μας, η χαρά μας, η ψυχή μας, η καρδιά μας, όλα είναι το μυαλό μας. Φίλοι μου χρυσοθύρες, αυτό το βίντεο βοήθησε αρκετούς να μην αγοράζετε μηχανήματα αποστατικά, μην βλέπετε τα χρώματα άμα είναι πράσινα, μπλε, κόκκινα. Αν τα έχετε πάρει τα μηχανήματα είναι από τη Γερμανία, είτε είναι από την Τουρκία, είτε είναι από τη Γερμανία, από τη Γαλλία, από την Αμερική, από την Ισπανία, από την Ελλάδα. Παντού υπάρχουν ψεύτες, παντού υπάρχουν καριόλιδες. Όλες οι χώρες έχουν μηχανήματα, άλλα είναι ικανά, άλλα δεν είναι ικανά. Θα εμπιστεύεστε μόνο καταστήματα τα οποία είναι σοβαρά στην Ελλάδα. Τα πηγαίνετε από κοντά, θα τα βλέπετε. Δεν θα τους αφήνετε αυτούς να λένε, ορίστε, τις βρήκε τις λίρες. Αυτοί είναι κάποιοι φίλοι, συνάδελφοι που πουλάνε μηχανήματα αποστατικά. Τώρα λίγο φοβούνται, χέζονται να μην τους βάλω στο στόμα μου. Και καλά να κάνουν να χεστούν, γιατί έτοιμος ήμουν να τους αρπάξω και να τους τσαλακώσω. Θα τους βγάλω στα βιντεάκια και να τους κάνω ξεβράκωτους. Μη με να ασχολούνται μαζί μου. Μη με πιάνουν στο στόμα τους. Μη με λένε γιατί είναι χεσμένοι. Όποιος με πιάσει στο στόμα τους θα τον ισιάξω. Ξέρεις γιατί θα τον ισιάξω? Γιατί έχει πολλά σκατωμένα βρακιά στον κόλο του. Ο καθένας από αυτούς έχει κατασκευάσει από αυτά τα μηχανήματα και τα έχει πουλήσει σε εσάς. Να μου πεις εσύ Πολατίδη δεν κατασκευάζεις? Εγώ δεν κατασκευάζω γιατί έχω πάρα πολλούς ηλεκτρονικούς, τεχνικούς. Ξέρετε όλοι που ήρθατε στο μαγαζί, με τα καλύτερα λόγια μιλάτε για όλα τα παιδιά. Πες τον Νίκο, τον Χρήστο, τον Γιάννη. Για όλα τα παιδιά ακούω καλές κουβέντες. Φίλοι μου χρυσοδύρες, να έχουμε μια όμορφη χρονιά, μια τυχερή χρονιά, πάνω απ' όλα υγεία, καλές έρευνες εκεί έξω. Από μένα σαν Πολατίδης και από την όμορφη Έδεσα, γεια σας, καλές έρευνες.